Η κατηγορία των hot hats δεν είναι διόλου εύκολη υπόθεση. Και αυτό γιατί ο πύχης έχει φτάσει τόσο ψηλά που το θέμα γίνεται ολοένα και δυσκολότερο. Ζητούμενα όπως επιθετική σχεδίαση, δυνατές επιδόσεις, ασφαλή οδική συμπεριφορά, ποιότητα αποτελούν νούμερο 1 κριτήρια για τέτοιου είδους αυτοκίνητα. Η Volkswagen μας δείχνει πως υπάρχουν δυνατά, γρήγορα, ποιοτικά οχήματα. Αυτό το κάνει μέσα από την 5η γενιά του θρυλικού Golf GTI. Από το 1979, οπότε και παρουσιάστηκε η πρώτη GTI έκδοση του Golf, αποτελούσε σημείο αναφορά στην κατηγορία του. Σήμερα, το νέο Golf GTI είναι δυναμικότερο και πιο γρήγορο από ποτέ. Για άλλη μία φορά, η γερμανική φίρμα απέφυγε τις σχεδιαστικές ακρότητες σε ένα από τα κορυφαία αυτοκίνητά της. Ωστόσο, το νέο Golf GTI εμφανίζεται δυναμικό, μα και στιβαρό, κομψό, μα και αγριεμένο. Η μαύρη με το κόκκινο σιρήτη μάσκα σε σχήμα ανοιχτού V που εκτείνεται ως το κάτω μέρος του προφυλακτήρα διαχωρίζει το όχημα από τις υπόλοιπες εκδόσεις. Έμφαση στη δυναμική σχεδίαση δίνουν τα πλαϊνά διακριτικά spoiler. Όσο προχωράμε προς τα πίσω, η μοναδική διαφορά εντοπίζεται στην αεροτομή, το αρτικόλεξο GTI και την διπλή μεταλλική απόλυξη της εξάτμισης. Το δικό μας κατακόκκινο GTI που μας παραχώρησε η αυτοκίνηση είναι γερμανικής καταγωγής και φοράει πανέμορφες 18 ρεζάντες της BBS. Στο εσωτερικό τα πάντα είναι καλοφτιαγμένα. Η ποιότητα των υλικών, η συναρμογή μεταξύ τους, η εργονομία, η λειτουργικότητα βρίσκονται σε κορυφαία επίπεδα. Το state of the art τιμόνι με την flat κάτω πλευρά του και το λογότυπο είναι κορυφαίο σε αίσθηση και στην πληροφόρηση που δίνει στον οδηγό την κάθε στιγμή. Η θέση οδήγησης είναι εκπληκτική. Το σύστημα διεύθυνσης είναι γρήγορο με τη σωστή βαρύτητα στο τιμόνι. Στο εσωτερικό επικρατεί απόλυτη ησυχία σε οποιοδήποτε οδόστρωμα κι αν κινείσαι. Κάτι που σε κάνει να απορείς αν σκεφτείς την αυστηρή ρύθμιση της ανάρτησης με βάση τη σπόρο οδήγηση. Το εξάρι μηχανικό κυβότιο με τις κοντές σχέσεις συνεργάζεται τέλεια με τον κινητήρα. Το ανθεκτικό πλαίσιο του δυνατού Golf φωνάζει πως μπορεί χωρίς πρόβλημα να ελέγξει υποδυνάμεις πολύ μεγαλύτερες των 200 ύπων. Αποτέλεσμα, εκρηκτικές επιδόσεις. Το νέο Golf GTI χρειάζεται για το 0-100 7,2 δευτερόλεπτα και η τελική του ανέρχεται στα 230 χιλιόμετρα. Μπορείς να φορέσεις το αυτοκίνητο και να κινηθείς ταχύτατα είτε σε ευθείες είτε σε στροφές με μεγάλα περιθώρια ελκτικής αλλά και πλευρικής πρόσφυσης. Ο νέος δίλιτρος Turbo FSI, άμεσου ψεκασμού δηλαδή, είναι εκπληκτικός σε απόδοση και λειτουργία. Ο τρόπος με τον οποίο ανεβάζει από τις 2.000 στροφές μέχρι τα κόκκινα και η γραμμικότητά του είναι υπεράνω κριτικής. Αν αποφασίσεις να απενεργοποιήσεις το ESP, ο έλεγχος περνάει αποκλειστικά στα χέρια σου. Στα χέρια του γνώστη, το Golf GTI είναι ικανό να κινηθεί ένα επίπεδο επάνω, προσφέροντας στιγμές οδηγικής απόλαυσης και έκρηση πόλικης αδρεναλίνης. Τα φρένα είναι πολύ καλά τόσο σε αίσθηση όσο και σε απόδοση, προσφέροντας εκπληκτικό φρενάρισμα υπό οποιασδήποτε συνθήκες. Τελικά, η τελευταία γενιά του GTI είναι δυναμικότερη και δυνατότερη από ποτέ, καταφέρνοντας μάλιστα να συνδυάσει πολλά συστατικά μαζί. Άνεση, ποιότητα κατασκευής
εκρηκτικές επιδόσεις είναι μερικές από τις δυνατότητες του νέου Golf GTI. Κλείνοντας αυτό το Auto Vibes, ευχόμαστε το νέο έτος να φέρει υγεία, ευτυχία, χαρά και λιγότερα ατυχήματα στους δρόμους μας. Για τους οδηγούς, συνιστάμε την προσοχή, διότι λόγω καιρικών συνθηκών και χαμηλών θερμοκρασιών, οι δρόμοι είναι πάρα πολύ επικίνδυνοι, να φοράτε πάντα ζώνες ασφαλείας, οι μοτοσυκλετιστές στο κράνος σας και ποτέ ποτό μαζί με οδήγηση.